Ωραία. Γεια σας παιδιά, στο σημερινό μας βιντεάκι θα παίξουμε ρόμπλο. Πρώτη φορά. Όχι, δεν θα κλέψουμε, room tour θα κάνουμε. Όντως. House tour. Πάμε να κάνουμε. Λοιπόν, από εδώ είναι καζίνα. Εδώ το σαλόνι. Περίμενε, όχι τόσο γρήγορα, ρε. Πρέπει να του στείλουμε αναλυτικά όλα τα πράγματα. Στα καρπουζάκια μας. Εδώ είναι αυτό το Επίσης, παιδιά, νομίζω πρώτη φορά ακούτε τις φωνές μας. τη δικιά μου βασικά. Εμένα τη δικιά μου δεν ξέρουμε, έχετε δει τα βιντεάκια μου, οπότε ναι. Μπείτε στο κανάλι της Βασίλικας και θα δείτε τη φωνή της. Εμένα πρώτη φορά. Εδώ είναι το σαλονάκι μας με την τηλεόραση. Και αυτή τη στιγμή, παιδιά, να τσεκάρετε το μόλις ανεβούνε, να το δείτε κατευθείαν. Παιδιά, εγώ δεν κάνω room tour, απλά πάω. Εδώ είναι το πέρα έχει γκαράζ. κρεβάτι, κουκέτα. Αγνοήστε τις φωνές σας, Και παρακαλώ. εδώ pitch. Α, εδώ πάει πάω. Εδώ, Α, πάει εδώ στο κρεβάτι. εδώ τώρα έχει ένα μπάνιο. Εγώ είμαι ακόμα στον κάτω τώρα, εγώ είμαι φαίνεται στον- έχει πάει στον πάνω. Παιδιά, εγώ δεν κάνω room tour, εγώ προχωράω που να. Ναι, ωραία, ανεβαίνουμε πάνω στον πάνω. Καλά, εγώ θα κάτσω εδώ. Οκ. Εδώ Δεν πέρα έχεις κάνει. είναι ένα δωματιάκι. Εγώ σου είχα πατήσει πριν, τέλος πάντων. Και εδώ έχει ένα μπάνιο λίγο. που συνδέεται μαζί με το παιδικό δωμάτιο. Τα είδα στα γρήγορα το πιο. Και εδώ πέρα είναι το δωμάτιο, το οποίο ναι, είναι ένα δωμάτιο. Και εδώ έχει το μπάνιο του μαζί με τη χέστρα. Συγγνώμη. Πώς θα την πει. Τουαλετίτσα μας. Πού είναι αυτή. Ναι, και έχει και αυλή. Ας βγούμε πίσω. Χωιά. Χωιά. Χαχά, εσύ δεν βγήκες έξω. Χάχα, έρχομαι. Καλό. Εδώ έχει ένα κήπο. Παιδιά, αυτή έχει πάει ήδη στο πίσω μέρος. Εδώ έχει ένα τραπεζάκι για Παιδιά, αγνοήστε τις πικνίκ. φωνές, σας παρακαλούμε. Εδώ πέρα έχει barbecue και μια υπέροχη πισίνα που κάνεις bloom. Bloom. Ρε, τελείωσε το house tour. Τελείωσε το house tour. Καλά, πού το έγραψε το house tour. Τελείωσε ρε, αφού είναι... Τελείωσε, το δείξε μόνο το σπίτι. Εγώ, παιδιά, με τα ρούχα πάω. Ναι. Κι εγώ. Ωραία, έλα, πάμε. Τι, θα κλείσουμε το βίντεο τώρα. Όχι, πας καλά. Πάμε να κλείσουμε την bank. Την Εθνική Bank. Έλα, μπούκαμες. Ναι, μπούκαρε. Μπέκα μέσα στο... Μπες μέσα στο αγωνιστικό αμαξάκι μου. Για να σας διαδοποιήσω λίγο. Περίμενε, δες τι μπορείς να κάνεις. Περίμενε. Δες. Πήγαινε εδώ. Περίμενε, δες. Δες λίγο. Τι? Πήγαινε εδώ, στα items. Και πάρε το props. Και πήγαινε, κάτσε να δω που είναι, να το βρω. Παιδιά, περιμένουμε να το βρει. Ναι, συγγνώμη. Α, να, θα πας εδώ, σε αυτά εκεί. Αυτό. Θα πάρεις τη χέστρα. Ναι. Και φέρε λίγο. Βάλω το πάνω. Φέρε λίγο να δεις τι θα κάνει. Αλήθεια, μπες μέσα. Κάνε άσπρο το μάξι. Α, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Γιατί πας τόσο αργά. Θέλω 30 Robux. Παιδιά, εγώ δεν έχω βάλει ακόμα. Περίμενε λίγο, δες τι μπορεί να κάνουμε. Κατέβα λίγο. Εντάξει. Τόσο γρήγορα θες. Ο αδερφός μου, πάτα τώρα. Η Αναστασία βάζει ταχύτητα. Μπέκα μέσα. Εγώ με κάνω στη χέστρα. Έλα. Παιδιά, δεν πήρα την κάρτα. Τώρα εγώ θα το ληστέψω. Ρε, γιατί έβαλες χέστρες. Μα εσύ τις έβαλες, εσύ τις βάζεις, δεν την πήρες, ακόμα έχεις αυτό. Δεν πειράζει. Πρέπει να το Δεν βγάλεις. πειράζει. Πώς το
πάμε μέσα. Πού έχεις βάλει? Όχι, θα Πήρα γυρίσω την την μπάνκα κάρτα. με χέστρες. Πήρα την κάτρα. Την κάρτρα. Κάτρα. Κλεοπάτρα. Εμένα με έκλεισες εδώ μέσα. Σαϊκ. That's the one number. Άι. Αυτό πες να ακούσεις και μέχρι απέναντι. Υγεία, πάμε. Πάμε. Πάρ' το εσύ, πού είσαι? Εγώ έχω φύγει. Πάρ' το εσύ. Παιδιά, δεν ξέρω πού πάω. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ να πάρεις την Όχι. τσάντα. Έλα εδώ, σου λέω. Πού πάμε. Να σου δώσω την τσάντα. Δεν έχει κάτι μέσα, καλά. Παιδιά, μην πού φοβάσαι. πάω. Α, από εδώ. Εδώ. Take a lot. Wait λίγο, περίμενε λίγο. Θέλω να δω Έβαλα κάτι. και άλλη χέστρα. Θέλω να δω κάτι στα ματάρια. Έλα λίγο εδώ, σου λέω. Πήγε, θα βάλω χέστρα. Α, Τα πήρε. δεν βγάλα. Τώρα χάσαμε τα λεφτά. Τα έχω εγώ, μέσα στην τσέπη μου. Πάμε στο τουαλέτο αυτοκινητάκι. Άντε καλό μου, πάμε. Χαίρομαι τώρα στη τουαλέτα. Θα πάω με 10. Πήγαινε στο σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ. Πού είναι, αμέσως. Ανιώσεω. Βασίλη και μνητά. Παιδιά, Τι εγώ ήταν αυτό? τρεκάρω που να είναι. Δεν ξέρω Να σου πω οδηγάω. κάτι, εγώ Σήμερα- πάω εκεί. Νιώσεω. Τώρα που κατέβηκες μια χαρά πάω. Ναι, καλά. Να σου δείξω ένα μαγικό τρίκ. Περίμενε, θέλω να κλέψω. Παίρνεις μια μηχανή. Κλέβω. Κοίτα. Παίρνεις μια μηχανή. Χαμή. Ναι, μια μηχανή. Ναι. Πας εδώ στο κομμωτήριο. Ουχ. Λίγο σκοτώθηκα. Λίγο καλά το είπες. Λίγο. Στο μεταξύ εσείς τώρα θα δείτε. Παιδιά, πού είναι το κομμωτήριο. Αχ, απ' την Για να άλλη. δείτε τι κάνει αυτή τη στιγμή η Αναστασία θα πρέπει να πάτε στο κανάλι της. Για να δείτε το βιντεάκι. Θέλω να μου γράψεις στα Να σχόλια. ανυπομονώ να τα Κοίτα πώς ανεβάσει. πας. Κάτσε να βάλουμε λίγο λιγότερο. Εδώ. Θα σου δείξω κάτι, κοίτα. Κοπελιά, go. Μάσιου πιτ χάρτ. Νου. Κοίτα. Πατάς εδώ. Άνοιξα την πόρτα. Πας εδώ. Κοίτα. Όχι, τι έκανα, βλακή έκανα. Τώρα. Βγάζετε τη μηχανή. Όχι! Πήδηξε, χάχα. Συγγνώμη, δεν το εννοούσα. Δεν το εννοούσα. Συγγνώμη. Παιδιά, είμαι ανάπηρη. Άντε ρε. Πονάω. Πού είσαι? Ω, κάνω σούζα. Ιβζίωμα. Τι κάνω. Μόνο αυτό λεπτό. Κατέβα κάτω. Λοιπόν, παιδιά, θα σας δείξουμε κάτι. Περίμενε. Κάτσε να το κάνω κι εγώ, wait. Τι να κάνεις? Αυτό με το κομμωτήριο. Παιδιά, εγώ θα γυρνάω έτσι σε όλο το... Πες καλά, κορίτσι. Μπήκα μέσα στο κομμωτήριο. Έρχομαι. Α, στούκα. Ρα. Στούκα σες. Ρε, θα φύγεις σε λίγο, δεν θέλω. Έρχομαι με 10 ταχύτητα. Κοίτα. Μπήκα μέσα. Παιδιά, έκατσε εδώ. Δεν μπορώ άλλο. Α, καλά, εσύ τι μηχανή πήρες? Δεν λειτουργεί με αυτήν. Παιδιά, πήρε μηχανή. Πάω εδώ Το μέσα. κάνα. Ρε, παιδιά. Πώς πάω έτσι. Παιδιά, από εδώ και πέρα έχει στραβώσει η μέση μου. Παιδιά, πάμε στο νοσοκομείο. Πω δεν μπορεί να πηδήξω, πήγα να πηδήξω. Βασιλική, πάμε στο νοσοκομείο.
Εγώ πηγαίνω. Τι κάνουμε? Κοίτα πως είμαι τον τρέχω. Ιβζίου. Πάμε πάνω στο πάνω μέρος. Να κάνουμε αυτό το μαγικό τρέξ. Ακολούθαμε. Πώς Τώρα θα πάμε πάνω? Αναγκαστικά πρέπει να πηδήξουμε. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Όχι. Έλα. Καλά. Λοιπόν. Όχι. Λαγκάρω. Πρέπει να πάρουμε κάτι. Vibrate. Περίμενε. Τουρουρατά. Εν τούτου Κιμπίδρου σκελαρά. παπά. Πού είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδιά, που το έχω δει στο βιντεάκι? Ναι, και τι τεχνικά να πω. Ρε, θα φύγει σε 10 λεπτά. Μπορεί και λιγότερο. Παιδιά, δεν βρίσκω αυτό που θέλω. Πάμε στην πλατεία. Πάμε στην πλατεία. Μωρή, ακούς, πάμε στην πλατεία. Έρχομαι. Ναι, παιδιά, τι να πω. Ναι, είχαμε κάποια προβλήματα, εγώ πρέπει να φύγω κιόλας. Οπότε πρέπει να κλείσουμε το βιντεάκι. Έλα εδώ να το κλείσουμε. Πού είσαι, έλα δίπλα μου. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε το βιντεάκι. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Και πατήστε και το κουδουνάκι. Όχι, περίμενε. No. Για να έχετε όλες τις ειδοποιήσεις μας. Και ναι, μαζί θα μας δείτε λογικά κάπου σύντομα, γιατί μπορεί να παίρνουμε και απλά να γράφουμε στο chat. Okay. Ναι. Τέλος πάντων. Οπότε γεια σας. Bye bye.